Υποδοχή ηρώων επεφύλαξαν οι φίλαθλοι του Ολυμπιακού στην αποστολή της ομάδας ποδοσφαίρου στο αεροδρόμιο Ιωάννης Καποδίστριας. Η αποστολή των πρωταθλητών Ελλάδας έφτασε στην Κέρκυρα λίγο μετά τις 5:30 το απόγευμα, αλλά από πολύ νωρίς δεκάδες φίλοι της ομάδας περίμεναν να τους αποθεώσουν. Τις εκδηλώσεις λατρείας από τους φίλους της ομάδας δεν περίμεναν ούτε καν οι παίκτες της, που φάνηκε να το απολαμβάνουν. Με το σύνθημα «Νάτι, νάτι οι πρωταθλητές» και με αναμένα καπνογόνα, η αποστολή του Ολυμπιακού μπήκε στο λεωφορείο. Το ενδιαφέρον του κόσμου τράβηξαν η Μήτρογλου, Τζιμπούρ, Παπαδόπουλος και ο προπονητής της ομάδας Μίτσελ. Κατά την άφιξη της ομάδας, παιδιά από τις ακαδημίες του Ολυμπιακού φωτογραφήθηκαν μαζί τους και έδωσαν ανθοδέσμοι στον προπονητή.